Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο λέγεται Ανοιχτή τροφοδοσία μέρος 4. Θέλω να σας πω ότι μάλλον τελειώσαμε με την τροφοδοσία. Υπήρχαν πολλές ερωτήσεις σχετικά με τη λαιλασία, τι γίνεται κλπ. Μπορείτε να δείτε εδώ το βαρέλι. Έλα πιο κοντά. Θα δείτε ότι πλέον έχει αδειάσει και οι μέλισσες δεν ψάχνουν κάτι εκεί. Άρα λοιπόν η ανοιχτή τροφοδοσία μάλλον τελειώνει γιατί ξεκινήσανε οι γύρες, και λέω μάλλον γιατί ο καιρός δεν ξέρουμε τι παιχνίδια μας παίζει, αλλά εμείς τουλάχιστον τώρα δεν θα βάλουμε κάτι άλλο. Έχουμε επίσης τοποθετήσει, ελάτε να δείτε, έχουμε βάλει κουβά με νερό στα μελίσια, δείξε πιο κοντά. Αυτό να ξέρετε είναι πολύ σημαντικό τα μελίσια όταν αρχίζουν και αναπτύσσουν γόνο να έχουν νερό κοντά τους. Αυτό όμως είναι ένα κεφάλαιο το νερό που θα το συζητήσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Και τώρα θα πάμε να δούμε καταρχάς τις πρώτες γύρες που εμφανίστηκαν στις πόρτες, γιατί γι' αυτό σας είχα πει ότι όταν εμφανιστούν οι γύρες θα σταματήσουμε αυτή την τροφοδοσία. Πάμε να δούμε. Θέλω να δείξεις στα παιδιά, έλα εδώ, στα μελίσια, πώς φέρνουν γύρες στα μελίσια. Εκεί, πήγαινε κοντά στην πόρτα, όσο πιο κοντά μπορείς. Να μην την κλείνεις μόνο, γιατί αν την κλείνεις δεν μπορούν να φέρουνε. Αν την κλείνεις δεν μπορούν να φέρουνε, γι' αυτό το λέω. Κάτσε πιο πέρα, μπράβο. Ή έλα από το πλάι καλύτερα. Νάτες οι πρώτες γύρες εμφανίστηκαν. Οπότε αυτό για μας είναι ένας δείκτης, ότι οι γύρες που εμφανίστηκαν είναι ένας δείκτης ότι ο γόνος πάει καλά. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Σημαίνει ότι εμείς σταματάμε την ανοιχτή τροφοδοσία και θα αρχίσουμε σε λίγο καιρό να επεμβαίνουμε μέσα στα μελίσια. Σε λίγο καιρό όμως, θα αφήσουμε λίγο ακόμα να στριμώξουν. Θα ανοίξω ένα μελίσι άλλη μια φορά, αν και σήμερα δεν είναι τόσο καλά γιατί φυσάει, έχει ένα βοριαδάκι. Θα ανοίξω ένα να δείτε τα τελικά αποτελέσματα της ανοιχτής τροφοδοσίας σε αυτή την τοποθεσία που σας λέω σταματάει μέχρι νεοτέρας. Έτσι, για να δούμε λοιπόν. Για έλα κοντά. Λοιπόν, έχουμε ένα εξαράκι. Το βλέπετε ότι είναι όλο μαυρισμένο. Αυτό σημαίνει ότι σε λίγες μέρες θα χρειαστεί τελάρα. Δεν θα τα βάλουμε ακόμα, γιατί έχει ο καιρός γυρίσματα. Βέβαια είμαστε στο Φεβρουάριο και όπως λέει το ρητό, ο Φλεβάρης και αν φλεβήσει, καλοκαίρι θα μυρίσει. Λέει κι άλλα, αλλά δεν θέλω να τα πω. Λοιπόν, ξαναλέμε τα ίδια, μέλισσα στο φελιζόλ. Μελάκι και γύρες πλέον. Έλα πιο κοντά να δείξεις τις γύρες χωρίς να μπαίνεις στη σκιά. Έτσι. Και γύρες. Και πάμε λίγο πιο μέσα τώρα. Εδώ βλέπετε τις γύρες. Έλα δείξτε τις γύρες. Αυτές που τους πέφτουν από τα πόδια πάνω στα τελάρα. Σημάδι πάλι ότι πάει καλά το μελίσι. Από τη στιγμή που μαζεύει γύρες. Λοιπόν, εδώ έχουμε γόνο και γόνο σφραγισμένο και αυγά εκεί που τα ανοίγει. Δεύτερο με γόνο. Εδώ έλα να το δείξω από κοντά που είχε ρίξει τα αυγά, όσο πιο κοντά μπορείς. Έτσι. Δεύτερο λοιπόν. Έχει αρχίσει λοιπόν και κολλάπτεται ο πρώτος γόνος και μπαίνουμε τώρα στη δεύτερη φουρνιά γόνου. Εδώ πέρα βλέπουμε γύρες και μέλι που κρατάει. Θα το αφήσουμε αυτό
κάποιο διάστημα τώρα δεν θα τα πειράξουμε τα μελίσια, να πάει να τα γεννήσει με τις γύρες που φέρνει η βασίλισσα και αυτά. Εδώ ένα κίτρινο τελάρο, θα του κάνω και μία αναστροφή για να έχει και αυτό το χώρο διαθέσιμο η βασίλισσα. Βλέπετε ακόμα τις γύρες εδώ, πέφτουνε γύρες παντού. Και εδώ μελάκι για να μπορέσει να προχωρήσει. Λοιπόν, αυτό το μελίσι είναι ένα εξαράκι με 2 γόνους, δεν έχει 3, δεν έχει 4, αλλά εκολάπτηκε η πρώτη φουρνιά, συνεχίζει, γέμισε, δεν το πειράζουμε ακόμα καθόλου δεν θα του βάλουμε τελάρα ακόμα. Απλά θα το αφήσουμε να σπάσει τα μέλια, να γεννήσει τα αυγά σε αυτά και όταν θα δούμε ότι γέμισε και είναι όλο μαύρο θα αρχίσουμε να προσθέτουμε τελάρα, βέβαια και με τις συνθήκες τις καλές που περιμένουμε. Κάτσε λίγο να το κλείσω. Να δούμε και άλλη μια περίπτωση, άμα σας ενδιαφέρει. Για πάμε να δούμε άλλο ένα μελίσι. Έλα μαζί μου. Λοιπόν, ας δούμε το διπλανό του. Γιατί τα διπλανά μιλάνε πάντοτε. Ένα πενταράκι είναι το διπλανό. Όχι, εξαράκι είναι και το διπλανό. Για να δούμε σε τι φάση είναι και το διπλανό. Συνήθως είναι παράλληλες οι... Πάλι έχουμε μέλι. Μελάκι εδώ, λιγότερο πληθυσμό, μπορείτε να το δείτε. Μέλι δεύτερο. Μέλι τρίτο. Αλλά εδώ πέρα τα βλέπω ότι είναι ανοιχτά, οπότε εδώ θα το γεννήσει σε λίγες μέρες. Εδώ βλέπετε τις πρώτες γύρες. Έτσι. Πού πήγε τώρα, την έχασα. Ένα λεπτό. Να το δούμε από εδώ. Όχι. Εδώ είναι. Να, αυτή προσπαθεί να βάλει γύρι. Έτσι η μέλισσα. Την έχει στα πόδια της. Εδώ έχουμε γόνο που εκολάφτηκε. Εδώ η βασίλισσα ψάχνει πάλι να δει πού θα γεννήσει. Εδώ είναι, τη βλέπετε που γυρίζει. Εδώ έχουμε πάλι γόνο. Έτσι. Και μελάκι. Και εδώ βάζει τις πρώτες γύρες. Βλέπετε που βρήκε τις γύρες. Έλα κοντά να δείξεις πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτές οι γύρες λοιπόν είναι η αρχή. Εμείς τι κάναμε λοιπόν αυτό το διάστημα? Κάναμε τα μελίσια να ρίξουν μία πρώτη γονεψιά. Αυτή η πρώτη γονεψιά αρχίζει και κολάπτεται τώρα. Αυτές οι νέες μέλισσες θα σκεπάσουν όλο το μελίσι. Η γύρη αυτή που αρχίζει και μπαίνει μέσα θα δημιουργήσει συνθήκες για νέο γόνο. Οπότε κάποια στιγμή το μελίσι πολύ σύντομα, εγώ πιστεύω σε καμιά εβδομάδα, θα γεμίσει τόσο καλά που θα αρχίσουμε να του δίνουμε χώρο για να μπορέσει πλέον να φύγει στην ανάπτυξή του. Ένα εξάρι μελίσι, να ξέρετε, πάντα θεωρείται
ότι είναι έτοιμο μελίσι για ανάπτυξη. Από 6 και κάτω δεν είναι τόσο καλό, από 6 και πάνω τρέχει πολύ γρήγορα το μελίσι και θα τα δούμε μαζί στα επόμενα επεισόδια. Τώρα εμείς κλείνουμε το κεφάλαιο ανοιχτή τροφοδοσία σε αυτό εδώ το σημείο. Δεν ξέρω στα άλλα τα σημεία πώς θα είναι, αλλά θα το δούμε. Λοιπόν, να είστε καλά. Εάν σας ενδιαφέρουν τα βίντεο, συνεχίζετε, γράφεστε και τα λέμε. Να είστε καλά, παιδιά. Γεια σας.